ειρηνοδρομίες φέτος. Και είναι κάτι το οποίο προσωπικά επιθυμώ, όπως και ο κ. Μπεζιάννης, να έχει και συνέχεια. Θα θέλαμε να συμμετέχουμε κάθε χρονιά σε όλη αυτή τη διοργάνωση. Θέλουμε και εμείς να αφήσουμε το στίγμα μας ότι κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να βοηθήσουμε σε όλο αυτό. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλο αυτό που κάνετε και στον Άγιο Δημήτριο. Εγώ μένω στον Άγιο Δημήτριο, έχω γεννηθεί εδώ, οπότε ό,τι γίνεται στην περιοχή μας είναι κάτι το οποίο με χαροποιεί πάρα πολύ. Ο κύριος Μπεζιάννης έχει έρθει από την Αμερική, έχει κάνει μια μεγάλη επένδυση σε ένα πολύ ωραίο χώρο, ο οποίος είναι δίπλα στον κόσμο και είναι μεγάλη χαρά και για μας το ότι ένας άνθρωπος του εξωτερικού έχει έρθει εδώ για να συνεισφέρει με τον τρόπο του, γιατί είναι και ένας πολύ εξαιρετικός άνθρωπος. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους.